Συνάδελφοι, συναδέρφισσες, εργαζόμενοι, εκ μέρους του Σωματείου Εργαζομένων της ΜΕΒΓΑΛ στο υποκατάστημα Αθηνών, χαιρετίζω τη μεγαλειώδη συγκέντρωση του ΠΑΜΕ για την εργατική Πρωτομαγιά. Στέλνουμε αγωνιτικούς ταξικούς χαιρετισμούς στους Έλληνες και ξένες εργαζόμενους που τιμούν τους νεκρούς της τάξης μας, που άνοιξαν με το αίμα τους δρόμους των εργατικών λαϊκών κατακτήσεων. Αυτές τις ημέρες οι εργάτες της ΜΕΒΓΑΛ βρίσκονται σε αγωνιστικές κινητοποιήσεις, διεκδικώντας δεδουλευμένα 4 μηνών από τους εκμεταλλευτές τους εργοδότες που καθημερινά μας οδηγούν στη φτώχεια, στην εξαθλίωση και την ανεργία. Σήμερα οι εργαζόμενοι πρέπει ενωμένοι, αλλά και με σωστό προσανατολισμό, συλλογικά να διεκδικήσουν τα δικαιώματά τους, να μπουν εμπόδιο στα κυβερνητικά εργοδοτικά σχέδια που μας οδηγούν στην εργασιακή κόλαση, που μας ετοίμασαν και εξαθλιώνουν τις οικογένειές μας καθημερινά. Καταγγέλουμε τις συμβιβασμένες συνδικαλιστικές ηγεσίες της ΓΕΣΕΕ, που διαχρονικά εξυπηρετούν τα βιομηχανικά συμφέροντα, καθώς μπαίνουν ασπίδα προστασίας στην κερδοφορία των μεγαλοεργοδοτών, ξεπουλώντας τις εργασιακές κατακτήσεις του λαού μας. Έτσι έγινε και στην τελευταία συνάντηση του ΣΕΒ για την υπογραφή της Εθνικής Γενικής Συλλογικής Σύμβασης. Καλούμε σήμερα τους εργάτες να ξεπεράσουν το φόβο, την εργοδοτική κυβερνητική τρομοκρατία, να γυρίσουν την πλάτη στον εργοδοτικό συνδικαλισμό και να παλέψουν μέσα από τις ταξικές δυνάμεις και τα σωματεία τους μαζί με το ΠΑΜΕ για την ανατροπή κάθε αντιλαϊκής αντεργατικής πολιτικής. Στον κλάδο μας, στον κλάδο των τροφίμων, οι μεγάλες πολυεθνικές επιχειρήσεις, παρόλο την κερδοφορία τους, προσπαθούν και με την απλήρωτη εργασία και με την απασχόληση των νέων στα 511 ευρώ, αλλά και με την εκμετάλλευση των ανέργων, προσφέροντας εργασία με 586 ευρώ, να αυξήσουν ακόμα περισσότερο τα κέρδη τους. Εκτός των εργαζομένων στη ΜΕΒΓΑΛ, απλήρωτη είναι και η παραγωγή των πρώτων υλών του κλάδου. Πρέπει λοιπόν να δημιουργήσουμε τη Λαϊκή Συμμαχία, το μέτωπο που θα βρεθεί απέναντι στα συμφέροντα, στις συντεχνίες και τους εκμεταλλευτές της εργατικής τάξης. Χθες η Ομοσπονδία του κλάδου μας είχε συνάντηση με τον ΣΕΒ για την υπογραφή κλαδικής σύμβασης, χωρίς όμως να δοθεί από πλευράς του ΣΕΒ συγκεκριμένη απάντηση στις προτάσεις της Ομοσπονδίας. Ομόφωνη θέση της Ομοσπονδίας είναι, εάν δεν δοθεί ικανοποιητική απάντηση έως τις 12 Μαΐου, να προχωρήσουμε σε αγωνιστικές κινητοποιήσεις. Σας καλούμε όλους να προχωρήσουμε από κοινού σε αγώνα για την υπογραφή ικανοποιητικών κλαδικών συμβάσεων. Οι εργαζόμενοι στη ΜΕΒΓΑΛ δηλώνουν πως δεν θα σκύψουν το κεφάλι τους. Θα δώσουν τη μάχη μαζί με το ταξικό του σωματείο και τις ταξικές δυνάμεις. Να δικαιωθούν στα δίκαια αιτήματά τους, τιμώντας με τους αγώνες που έδωσε η εργατική τάξη παγκοσμίως, για να μπορούμε να απολαμβάνουμε το πλούτο που παράγουμε. Ζήτω η περήφανη αδούλωτη εργατική τάξη της Ελλάδας! Ζήτω η εργατική Πρωτομαγιά!